σας καλέσαμε εδώ σήμερα για να σας ενημερώσουμε και μέσω ημών να ενημερώσουμε τους συνταξιούχους για τις παραπέρα κινητοποίησεις που ετοιμάζουμε προκειμένου να αντιμετωπίσουμε αυτή τη βάρβαρη και άνευ προηγουμένου επίθεση που δεχόμαστε από τη σημερινή συγκυβέρνηση. Η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ συνεχίζει τη βρώμικη δουλειά για την οποία επιλέχθηκε. Εμείς οι συνταξιούχοι νιώθουμε στο πετσί μας κάθε μέρα, κάθε μήνα την άγρια και βάρβαρη αυτή επίθεση. Βλέπουμε κάθε μήνα τις συντάξεις μας να μειώνονται, βλέπουμε τη φορολογία να αυξάνεται, βλέπουμε τα νοσοκομεία να είναι υποδιάλυση, να λειτουργούν με μεγάλες ελλείψεις σε ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Βλέπουμε ανθρώπους με σοβαρές αρρώστιες που έχουν άμεση ανάγκη να χειρουργηθούν, να περιμένουν στις λίστες θανάτου. Βλέπουμε τα φάρμακα να ακριβένουν και πολλά από αυτά που χορηγούνται για σοβαρές αρρώστιες και είναι πανάκριβα να βγαίνουν από τις λίστες με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Βλέπουμε τη ΔΕΗ, τη ΔΕΙΑ να παραχωρούνται στους ιδιώτες με σοβαρές επιπτώσεις στη ζωή μας. Βλέπουμε τα παιδιά μας άνεργα, βλέπουμε τους εργαζόμενους, τους άνεργους, τους μικρομεσαίους επαγγελματίες, τους αγρότες, την πλειοψηφία του λαού να ζει στη φτώχεια και την εξαθλίωση. Βλέπουμε τα παράσιτα και τους εκμεταλλευτές μας που είναι οι τραπεζίτες, οι βιομήχανοι και οι εφοπλιστές να αυξάνουν προκλητικά τα κέρδη τους. Βλέπουμε ότι η άγρια και βάρβαρη επίθεση θα συνεχιστεί χωρίς τελειώμα. Μπροστά στην άγρια αυτή επίθεση που δεχόμαστε και θα συνεχιστεί με μεγαλύτερη ένταση, καλούμε τους συνταξιούχους να ξεσηκωθούν, να σηκωθούν από τους καναπέδες και να βγούμε στους δρόμους. Να βγούμε στους δρόμους να τους σταματήσουμε. Αυτοί έχουν πάρει τέτοια φορά που δεν σταματάνε με τίποτα. Κάθε τόσο θα ψηφίζουν νέα αντιλαϊκά μέτρα, έρχεται νέα άγρια φορολογία. Λοιπόν, θα πρέπει να ξεσηκωθούμε εμείς, να τους σταματήσουμε εμείς. Να μην τους αφήσουμε να πάρουν άλλα μέτρα σε βάρος μας, να φέρουν πίσω αυτά που μας έχουν κλέψει, που βουλιάξαν τα ταμεία μας, με τα θαλασσοδάνεια, το χρηματιστήριο, τα ομόλογα, το κούρεμα και όλα αυτά που έχουν προηγηθεί και τα οποία είναι μπροστά, που τσακίσαν τις συντάξεις μας, την ίδια τη ζωή μας. Η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα των Συνεργαζόμενων Συνταξιωτικών Οργανώσεων συνεδρίασε πρόσφατα και αποφάσισε να ενημερώσει όλους τους συνταξιούχους στη χώρα, όλων των ταμείων και να προχωρήσουν σε δυναμικές κινητοποιήσεις. Τέτοιες κινητοποιήσεις έχουν προγραμματιστεί, γίνεται σήμερα στην Αθήνα. Πανατική συγκέντρωση συνταξιούχων στην πλατεία Κλαθμόνος και συλλαλητήριο μετά. Την Τετάρτη 5 Οκτώβρη στις 10:30 το πρωί γίνεται παμπελοποννησιακή κινητοποίηση στην Πάτρα. Θα συμμετέχουν οι συνταξιούχοι από όλη την Πελοπόννησο. Για το σκοπό αυτό τα σωματεία, τα συνεργαζόμενα σωματεία των συνταξιούχων του ΙΚΑ και των συνταξιούχων του ΑΕ περίπου θα διαθέσουμε λεωφορεία για τη μεταφορά των συνταξιούχων στην Πάτρα. Καλούμε για άλλη μια φορά όλους τους συνάδελφους, όλους τους συνταξιούχους να ξεσηκωθούν και πάλι, το τονίζω επαναλαμβάνω, από τον καναπέ, να βγούμε όλοι μαζί στους δρόμους, όλοι μαζί μπορούμε να τους σταματήσουμε. Γιατί αν τους αφήσουμε έτσι, θα συνεχίζουν να παίρνουν βάρβαρα μέτρα, θα συνεχίζουν να μειώνουν τις συντάξεις. Στα σχέδιά τους έχουν να πάνε την ανώτερη σύνταξη στα 650 ευρώ και την κατώτερη σύνταξη στα 160 ευρώ. Φανταστείτε τι έχει να γίνει μετά από όλα αυτά και όλα αυτά θα γίνει σύντομα, μέχρι τέλος 18 θα γίνει αυτά. Οι εξελίξεις, πώς το λένε, τρέχουνε και αυτά θα είναι σε βάρος των συνταξιούχων. Λοιπόν, καλούμε για άλλη μια φορά τους συναδέλφους να πάρουν μέρος στις κινητοποίησεις αυτές. Εμείς συγκεντρωνόμαστε την Τετάρτη 8 η ώρα το πρωί στον ΟΤΕ και από εκεί και πέρα θα πράσουν τα αυτοκίνητα, τα λεωφορεία να μας πάρουν, να πάμε στην Πάτρα.
να γίνει εκεί πέρα συγκέντρωση το συλλαλητήριο και μας ξαναφέρουν στον πύργο. Δωρεάν. Δωρεάν, ναι. Τα έξοδα θα τα βάλουν τα σωματεία.